Η τεχνική του spinning θέλει και τα κατάλληλα εργαλεία για να αποδώσει και οι επιλογές σε εργαλεία είναι πάρα πολλές. Εγώ θα σας δείξω πώς σετάρω από την αρχή ένα καλάμι για spinning, τι νήμα βάζω, τι παράμαλο, πώς θα πρέπει να μπουν και ποια είναι τα νούμερα που δουλεύω. Όσα δείτε παρακάτω δεν αποτελούν τον κανόνα και είναι ο δικός μου τρόπος να σετάρω ένα καλάμι spinning και κατά τη γνώμη μου ο σωστός. Καλή θέαση! Το καλάμι που χρησιμοποιώ για spinning είναι το Robinson Spin Power Flex και το συνδυάζω με τον μηχανισμό της Abu Garcia Cardinal 53 FD. Κατά τη γνώμη μου είναι και τα δύο πολύ καλά για τα λεφτά που κοστίζουν. Το casting weight του καλαμιού είναι 15 με 45 γραμμάρια με μήκος 2,4 μέτρα. Το νήμα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι P1,5 24 λίμπρες, δηλαδή 11 κιλά και για παράμαλο νούμερο 25 8,6 κιλά. Καλής ποιότητας αόρατη μπετονιά φυσικά. Γεμίσουμε ένα κουβά με λίγο νερό και αφού περάσουμε στο μηχανισμό μας περίπου 60 με 80 μέτρα μπετονιά ανώ 35, δένουμε με όποιον κόμπο εμπιστευόμαστε το νήμα στην μπετονιά. Ρίχνουμε το καρούλι με το νήμα μέσα στο κουβά με το νερό, φοράμε γάντι στο ένα χέρι που θα κρατάμε το νήμα και επιπλέον βρέχουμε μια μικρή πετσέτα και κρατάμε σφιχτά το νήμα. Μαζεύουμε με το μηχανισμό και το καρούλι του νήματος περιστρέφεται ομοιόμορφα μέσα στο νερό. Το νήμα το βρέχουμε γιατί συρρυκνώνεται και έτσι χωράει περισσότερα μέτρα η μπομπίνα μας. Το πέρισσευμά μου είναι 8 μέτρα από τα 150 του νήματος. Μετά παίρνουμε το παράμαλό μας και δένουμε στο νήμα με όποιον κόμπο εμπιστευόμαστε. Εγώ κάνω το κλασικό κόμπο, ο οποίος λέγεται στα αγγλικά Unique Knot. Τέλος, δένουμε το στριφτάρι μας με τον πολύ καλό κόμπο Palomar και αφού περάσουμε το στριφτάρι μας από τους οδηγούς, το καλάμι μας είναι έτοιμο. Καλές θάλασσες και τα λέμε στο επόμενο.